Νομίζω ότι φτάσαμε. Χουίνας του Λαζαρέτου. Είχαμε μια δυσκολία στο να βρούμε το συγκεκριμένο σημείο. Και δεν έχει πινακίδα, είχε μια πινακίδα παλιά που λείπει τώρα, είναι άδεια. Αυτό είναι δηλαδή. Αυτό πρέπει να είναι η Χουίνας του Λαζαρέτου. Στο Google Maps βγάζει ότι είναι η Χουίνας του Ακουεντούτου. Δηλαδή, αν βάλεις Χουίνας του Λαζαρέτου και δεις εικόνες, είναι εκεί που ήμασταν πριν, δηλαδή στα αρχαία του υδραγωγείου. Αλλά εδώ, αυτό δεν ξέρω τι είναι. Δεν με εντυπωσίασε να σου πω την αλήθεια. Είναι ένα σκοτεινό υπόγειο που έχει. Μπες μέσα να δούμε κάτι. Τώρα, μισό λεπτάκι, κλείνουμε το βίντεο, μπαίνω και θα βγω αμέσως μετά. Ωραία, μόνο βγήκα, παιδιά. Λοιπόν, κοιτάξτε, εδώ πέρα δεν εντυπωσιάστηκα και στο παρελθόν είχαμε πάλι πρόβλημα να βρούμε τις Χουίνες του Λαζαρέτου. Μάλλον επειδή είναι σαν να μην υπάρχουν. Μάλλον δεν υπάρχουν, τι να πω. Πάμε προς την παραλία αν είναι και να γυρίσουμε περπατώντας από την παραλία ή να πάμε στο μονοπάτι. Τι προτιμάς? Μονοπάτι. Μονοπάτι, εντάξει. Μονοπάτι λοιπόν. Ωραίο και το δάσος. Ναι, αλλά τελικά μας βγήκε λίγο μια κυκλική βόλτα σήμερα. Καταφέραμε να δούμε τις Χουίνας του Ακουεντούτου, την Μπράια Πρέτα, την Μπράια του Γκαλέγκου, λίγο πιο κάτω. Και είδαμε και το λίγο Πόζο. το Πόζο, ναι, Ποζάν, το καταραχτούλι. Μεγάλη λιμνούλα, ας πούμε, κάπως έτσι, μεγάλη βάθρα. Και φυσικά το χωριό, που το βλέπουμε κάθε φορά που βγαίνουμε από το σπίτι μας, θέλοντας κι εμείς. Ναι, βγήκαμε μια γρήγορη βολτούλα πριν τις δουλειές, 1,5-2 ώρες συνολικά. Θα επιστρέψουμε, θα κάνουμε δουλίτσες και θα ξαναβγούμε μετά το απόγευμα για τη βόλτα μας την καθιερωμένη. Αν δεν βρέχει καταρακτοδός και δεν είναι χάλια πάλι σήμερα το νησί, όπως χθες το βράδυ που δεν μπορούσαμε να πούμε, έπεφτε το ρεύμα, ναι. Ξαναρχόταν, έπεφτε, ξαναρχόταν. Αυτή τη δουλειά είχαμε χθες το απόγευμα. Δεν πειράζει, κάπως πρέπει να ποτιστεί όλο αυτό το δάσος, έτσι νομίζω. Αυτό είναι, παιδιά. Δηλαδή, σε κάποια μέρη της Βραζιλίας δεν βρέχει ποτέ. Αν πάτε προς τον Νορντέσι, για παράδειγμα στο Νατάλ, στο Rio Grande do Norte, που είναι η. Cidade de Sol. Cidade de Sol λέγεται η πόλη εκεί, λέγεται η πόλη του ήλιου. Εκεί, όταν βρέχει, κάνουν γιορτή οι άνθρωποι, γιατί δεν βρέχει ποτέ. Έχουν προβλήματα με τη γεωργία, γιατί χρειάζονται νερό. Ναι. Δεν γίνεται χωρίς νερό. Σε κάποια μέρη δεν έχουν τίποτα. Δεν έχουν καθόλου ζαρζαβατικά, δεν έχουν ντομάτες, αγκούρια, τέτοια. Δεν μπορούν, τα φέρνουν από αλλού. Άρα έχει τα καλά του, έχει και τα κακά του πάντα η βροχή. Τα κακά της, μάλλον η βροχή. Αλλά εδώ γενικά οι άνθρωποι έχουν τα ωφέλη αυτής της βροχής και η γεωργία είναι πολύ πλούσια εδώ στη γύρω περιοχή. Η φύση και η βλάστηση είναι σε άλλο επίπεδο γενικότερα στο Ρίο και στην ευρύτερη περιοχή. Σε όλη την πολιτεία. Και στο Σάο Πάουλου, εδώ που είμαστε στο νότιο-ανατολικό τμήμα της Βραζιλίας, όπως χαρακτηρίζεται, δηλαδή το Espírito Santo, το Minas Gerais, Rio de Janeiro και Σάο Πάουλου. Αυτές οι 4 πολιτείες είναι το Sudeste, δηλαδή η νοτιοανατολική μεριά, το νοτιοανατολικό τμήμα της Βραζιλίας, είναι πάρα πολύ πλούσιο μέρος. Σε φύση εννοείς? Πλούσιο και οικονομικά μιλώντας και έχει τεράστια σχέση. Και η Βραζίλια είναι πλούσια. Η Βραζίλια που είναι μόνη της σε μια τεχνητή. Η πρωτεύουσα δηλαδή. Τεχνητή πολιτεία που δεν είναι Distrito Federal. Είναι κάτι ιδιόμορφο, είναι κάτι σαν η 27η πολιτεία της Βραζιλίας, αλλά υπάρχει εκεί μόνο του. Όλοι λένε ότι οι πολιτικοί το κάνανε ως κόλπο, χτίσανε μια πρωτεύουσα στη μέση του πουθενά για να μην μπορεί κανείς να παραπονιέται για τις αποφάσεις που παίρνουν. Αστειευόμενοι μεν, έχει και κάποια βάση από την άλλη όμως αυτό που λένε. Όπως και να έχει, τα πιο πλούσια μέρη της Βραζιλίας είναι εδώ το νοτιοανατολικό τμήμα, δηλαδή 2 στο Ρίο και το Σαν Πάουλο. Και τα πιο ακριβά, έτσι. Και τα πιο ακριβά. Και έχουμε επίσης και στο νότο πολύ πλούσιο, μεγάλο πλούτο, ένα πολύ πλούσιο μέρος. Η Σάντα Καταρίνα, ιδιαιτέρως, και η Κουριτσίπα, Παρανά. Έχει 2 λοιπόν πολιτείες αρκετά πλούσιες. Το Rio Grande do Sul όχι τόσο, είναι λίγο πιο υποβαθμισμένη πολιτεία. Άρα μιλάμε πολύ χονδρικά για 3-4, άντε βαριά 5 πολιτείες που έχουν αρκετά χρήματα. Οι υπόλοιπες είναι αρκετά πεσμένες οικονομικά μιλώντας. Στο νοτιοανατολικό κομμάτι είναι κατά κύριο λόγο το Σεαρά, αλλά και αυτό είναι αρκετά υποβαθμισμένο σε σχέση με τις πολιτείες που βρισκόμαστε εδώ τώρα. Τα πιο όμορφα είναι βορειοανατολικά. Όποιος θέλει να πάει Βραζιλία, είτε θα πάει Ρίο για να γουστάρει, είτε θα πάει βορειοανατολικά. Λενσόης Μαρανιέσης, δηλαδή τέρμα έρημος με κάτι νερά. Λενσόης Μαρανιέσης συγκεκριμένα είναι στην πρώτη πολιτεία του Νορντέσι που είναι το Μαρανιό. Λοιπόν, Ζερίκο Ακουάρα, ο παράδεισος του kitesurfing που είναι επίσης πανέμορφο μέρος. Πάλι έχει ντούναϊς, ερήμους δηλαδή, έτσι με βουνοκορφές, αμμωδίνες. Κάπως έτσι θα λέγεται. Κάνουνε sandboarding και τσουλάνε με καρεκλάκια από λόφους, κάνουνε δραστηριότητες όπως. Αμόλοφοι, είναι η σωστή ορολογία, τώρα το βρήκα, ναι. Πώς το είπες πριν?
Δίνες. Σκοτωδίνες με πιάνουν που δεν είμαι εκεί. Ας πούμε, γιατί εκεί έχει με κουαντρισίκουλο, δηλαδή έχει με γουρούνα. Να κάνεις βόλτες με γουρούνα, με άλλα μαξάκια, πώς λέγονται. Μπάγκι ή αλλιώς μπούγκι όπως τα λένε εδώ. Αυτά τα ανοιχτά που πάνε μες στην έρημο. Τουρ με μπάγκι. Γενικά η βορειοανατολική μεριά της Βραζιλίας είναι παράδεισος, έχει τις πιο ωραίες παραλίες. Εντάξει, και η ιστορία έχει κάποιες καλές, αλλά εκεί έχει έτσι πολύ ωραίο ζεστό νεράκι, είναι γαλάζια και ήρεμα τα νερά. Έχει κάτι βραχονισίδες που λέγονται ρεσίφι. Αρεσίφι. Που κόβουν τα κύματα σαν κυματοθράψεις και μετά από αυτό είναι πιο ήρεμο και ωραίο το νεράκι. Λοιπόν, η Μίνας Ζεράης είναι πρωτεύουσα γαστρονομικής, δηλαδή γαστρονομίας. Ναι. Έχει το καλύτερο φαγητό της Βραζιλίας και μας είπαν οι κάποιες κυρίες στο μαγαζί που τρώμε με το μπουφέ ότι έχουν μινέιρος για να μαγειρεύουν. Οι μάγειρες είναι μινέιρος γιατί είναι οι καλύτεροι, αυτοί που γνωρίζουν πολύ καλά πώς να μαγειρεύουν. Μινέιρος δηλαδή είναι αυτοί που είναι από την πολιτεία Μίνας Ζεράης. Ναι. Και όντως είναι παντανόστιμα τα φαγητά τους. Ναι, και από εκεί βγαίνει και το περίφημο Queijo Minas, το οποίο είναι έτσι το γνωστό τυρί της Βραζιλίας. Κάποιοι λένε, μας είπαν τις προάλλες ο Σωτήρης που έχει το εστιατόριο εκεί στο Ρίο ντε Τζανέιρο, ότι είναι η ομοσπονδία, πώς να το πούμε, ο σύνδεσμος που υπάρχει πίσω από από αυτό το τυρί, το Minas, είναι αυτοί που επιτίθενται, ας πούμε, κάνουν επίθεση σε όσους θέλουν να φέρουν φέτα και να κάνουν έτσι εισαγωγή τυριών από το εξωτερικό. Γιατί αυτοί πάνε και εισηγούνται, έχουν κονέ με την κυβέρνηση και λένε όχι, δεν θα επιτεθείτε, θα προστατεύσουμε τα δικά μας τα εθνικά τυριά, το Minas. Και είπε ο Σωτήρης ότι γι' αυτό έχει πολλές δυσκολίες με την φέτα και δεν μπορούν να φέρουν φέτα εδώ. Εμείς θα την πληρώσουμε δηλαδή. Δεν με νοιάζει τώρα τα πολιτικά και τα συμφέροντα των άλλων. Το δικό μου το συμφέρον είναι να φάω φέτα. Σου λέει θέλουμε να στηρίξουμε το δικό μας τυρί, δεν θα αφήσουμε φέτες και άλλες ιστορίες εδώ να μπουν να μας. Και εγώ που θέλω να στηρίξω τη γλώσσα μου, τι θα γίνει δηλαδή. Θα έχουμε διαπλεκόμενα συμφέροντα τώρα. Πάντως για αυτό που λέγαμε προηγουμένως όσον αφορά τις διαφορές μεταξύ των πολιτιών εδώ στη Βραζιλία. Υπάρχει έντονα το φαινόμενο των φτωχών και των πλουσίων, ας πούμε, όσον αφορά τις πολιτείες. Και έτσι πολλοί άνθρωποι φεύγουν από κάποιες πολιτείες που είναι πιο υποβαθμισμένες και πηγαίνουν σε πολιτείες οι οποίες είναι πιο πλούσιες και ψάχνουν δουλειά με αυτόν τον τρόπο. Με αυτόν τον τρόπο ήρθαν πολλοί Νορντεσίνοι, δηλαδή άνθρωποι από το Νορντέσι, από τη βορειοανατολική ακτή της Βραζιλίας, εδώ στο Ρίο ντε Τζανέιρο για δουλειά. Και στο Σαν Πάολο το ίδιο. Κάποιοι αυτή τη στιγμή κινούνται προς τον νότο, προς τη Σάντα Καταρίνα, γιατί έχει καλούς μισθούς. Μέσο μισθό, έτσι υψηλό. Εντάξει, απλά κάτω είναι λίγο, κατά τη γνώμη μου και κατά τη γνώμη του Κωνσταντίνου, δεν είναι το καλύτερο μέρος της Βραζιλίας. Ναι, κοιτάξτε, είναι λίγο διαφορετικό το στυλ, είναι λίγο πιο ευρωπαϊκό το στυλ. Δηλαδή δεν είναι τόσο πάρτι έξω όλοι οι μουσικές λατινοαμερικανικό στυλ που έχει συνήθως η Βραζιλία. Κρυώνει το πράγμα κυριολεκτικά και μεταφορικά. Ναι, εκεί είναι λίγο πιο σοβαρά τα πράγματα συχνά, αλλά αυτό που αρέσει σε πολύ κόσμο εκεί είναι η ασφάλεια. Υπάρχει περισσότερη ασφάλεια, περισσότερη σιγουριά. Εντάξει, και τι να την κάνουν ασφάλεια. Ανάλογα λοιπόν με τις ανάγκες του καθενός υπάρχει περιορέξεως λοιπόν στη Βραζιλία, έχει απ' όλα. Άρα πολλοί άνθρωποι κινούνται αυτή τη στιγμή από τις φτωχές πολιτείες στις πιο πλούσιες πολιτείες για δουλειά, αλλά ταυτόχρονα υπάρχει το φαινόμενο οι πιο φτωχές πολιτείες είναι αυτές που έχουν το καλύτερο κλίμα και το καλύτερο μέρος για διακοπές. Και όλοι πηγαίνουν εκεί. Και λες, πώς γίνεται ρε παιδί μου σε όλο τον κόσμο γενικά, εκεί που έχει ζέστη και είναι οι παραλίες και τα ωραία τα μέρη, τα ωραία τα φαγητά, να πας να κάνεις διακοπές, ταυτόχρονα υπάρχουν και οικονομικά προβλήματα. Εγώ θα σου πω το λόγο. Είναι επειδή οι άνθρωποι δεν θέλουν να δουλέψουν. Εντάξει, έτσι μου ήρθε τώρα αυτό. Αλλά δες, με τέτοιο ωραίο καιρό, ποιος θέλει να πάει να κάνει επιχειρήσεις και να σκέφτεται τα επαγγελματικά. Όντως ισχύει πάντως. Εσύ υπάρχει. Τώρα σκέφτεσαι τα επαγγελματικά ή θες να πάω στην παραλία? Θέλω να πάω στην παραλία σίγουρα. Λοιπόν, όντως με το ζόρι γυρνάει στο σπίτι. Μία έρευνα που λέει ότι όντως οι χώρες που έχουν περισσότερη ζέστη γενικότερα έχουν χειρότερη οικονομία. Με μία εξαίρεση από ό,τι φαίνεται που είναι η Σιγκαπούρη. Και λένε γιατί ας πούμε η Σιγκαπούρη ενώ έχει τόσο ζέστη θα πάει και τόσο καλά οικονομικά και έχει τόσο μεγάλη ανάπτυξη. Αυστηροί νόμοι. Ίσως. Ποιος ξέρει, ναι, όντως η Σιγκαπούρη έχει πολύ αυστηρούς νόμους. Ιδίως με κάποια θέματα όπως το τσιγάρο για παράδειγμα, απαγορεύεται ρητά το κάπνισμα παντού. Μπορείς να το κάνεις σε ένα τετραγωνικό μέτρο νομίζω. Σου δίνουν μια μικρή στάση και στέκονται όλοι ένας δίπλα στον άλλον έτσι οι άνθρωποι και καπνίζουν σε μια στάση στη μέση του πουθενά γιατί απαγορεύεται να είσαι κοντά σε άλλους ανθρώπους σε άλλα μέρη. Μετά υπάρχουν κάποιοι νόμοι που λένε ότι απαγορεύεται να είσαι στο λεωφορείο με κάποια φρούτα τα οποία μυρίζουν έντονα
και θα τα μυρίζει ο κόσμος, οι συνεπιβάτες σου. Είναι κάτι πολύ περίεργο και αυστηρή νόμη και στη Σιγκαπούρη. Τώρα δεν ξέρω αν παίζει ρόλο αυτό όσον αφορά τον πλούτο. Εντάξει, εμένα ούτε αυτό μου αρέσει, να σου πω την αλήθεια. Είναι λίγο αυστηρή και. Λίγο ελευθερία δεν πρέπει να υπάρχει. Ταυτόχρονα όμως χωρίς να ενοχλούμε το διπλανό μας με τα πορτοκάλια μας ή με το τσιγάρο μας, έτσι. Ναι. Παιδιά, λοιπόν, επιστρέψαμε στο σημείο 0, εκεί που ήμασταν πριν. Ελάτε να καταλάβουμε λίγο τι έγινε εδώ πέρα. Από δεξιά μας λέει ότι υπάρχουν οι Χουίνας του Λαζαρέτου. Εμείς δεν βρήκαμε Χουίνας του Λαζαρέτου, τουλάχιστον δεν υπάρχει πινακίδα Χουίνας του Λαζαρέτου. Κάναμε ένα κύκλο και φτάσαμε από αριστερά στο Ποσάον και στις Χουίνας του Ακουεντούτου. Τώρα, αν εννοεί ότι η Χουίνας του Λαζαρέτου και η Χουίνας του Ακουεντούτου είναι οι ίδιες και μπορείς να πας από δύο μεριές και έχει δύο ονόματα, τι να πω. Πάντως, εμείς αυτό που βρήκαμε για Χουίνας του Λαζαρέτου και νομίζουμε ότι ήταν εκείνο το υπογειάκι, ένα κτίσμα. Ένα χάλια μέρος που δεν υπάρχει λόγος για να βάλουν πινακίδα. Γι' αυτό δεν υπήρχε κιόλας, την είχαν εξχαρβαλώσει. Αλλά νομίζω ότι γυρνάμε προς το εστιατόριο μπουφέ. Το οποίο είναι τόσο νόστιμο. Παίζει να το πάρουμε στο χέρι, βέβαια. Εδώ έχει μια γέφυρα που είχαμε δει στο παρελθόν κάποια παιδάκια να πηδάνε από εδώ κάτω στο νερό. Και όντως σήμερα θα μπορούσαν, γιατί έχει σηκωθεί. Θα μπορούσαμε. Θες να δοκιμάσεις? Ναι, πώς τώρα, ετοιμάζομαι. Δες, άμα ήξερα ότι είναι πολύ βαθύ, εγώ θα το έκανα. Αλλά δηλαδή, άμα δω κάποιον να το κάνει, θα το κάνω. Αλλά τώρα, άστο καλύτερα. Μόλις πέρασαν τα δάχτυλα, να πούμε. Ναι. Σχεδόν. Και σκεφτόμαστε τι tour να κάνουμε τώρα την Παρασκευή. Εμείς θα είμαστε εδώ μέχρι το Σάββατο. Σάββατο πρωί φεύγουμε. Σκεφτόμαστε τι tour μπορούμε να κάνουμε την Παρασκευή, γιατί είναι η μόνη μέρα που δεν δουλεύουμε. Μέσα σε αυτή τη εβδομάδα που δεν δουλεύουμε. Το Σάββατο να σου πω τι θέλω. Λαγκόα Βέρτζι, Λαγκόα Ζουλ. Μέια βόλτα. Ναι. Ρωτήσαμε, τα tour είναι από τις 10 το πρωί μέχρι τις 4.30 το απόγευμα να επιστρέψεις. Αυτή είναι μια επιλογή, η Μέια Βόλτα, που σημαίνει θα κάνεις βόλτα το μισό νησί. Υπάρχουν και άλλες επιλογές που έρχονται πίσω λίγο αργότερα, 5.30-6.30 το απόγευμα είσαι πίσω. 6.30 είναι ήδη νύχτα εδώ στην Έτσι είναι όντως. Πω, δεν συγκόρηση, πολύ όμορφο. Μ' αρέσει πολύ αυτό που γίνεται εδώ, το φαινόμενο στα δέντρα, που έχει αυτά τα μικρά σαν. Πώς να το πούμε, σαν κακτάκια. Ανθοδέσμες. Σαν ανθοδέσμες. Αυτό το κάνουν επίτηδες εδώ στο Ρίο. Είναι επίτηδες. Όχι, το συγκεκριμένο δεν έχει γίνει επίτηδες. Το συγκεκριμένο φαίνεται να έχει γίνει από τη φύση, από μόνο του. Αλλά λέω ότι στο Ρίο, για παράδειγμα, γιατί παρακολουθούσα τους ανθρώπους που δουλεύαν εκεί, τους κυπουρούς, κάνανε ένα κόλπο, ας το πούμε έτσι, παίρνανε ένα φυτό το οποίο το δέναν πάνω στους κάκτους και αυτό έβγαζε ρίζα και έμενε εκεί σαν γλαστρούλα, ας πούμε, πάνω στο φοίνικα μάλλον, στους φυλλούς φοίνικες. Και λέω, τι κάνεις εδώ πέρα? Λέει, το βάζω εδώ, βγάζει ρίζα και είναι έτσι διακοσμητικό. Και μου θύμισε λίγο το μπόλιασμα που κάνουμε στην Ελλάδα. Βέβαια δεν είναι το ίδιο, αλλά στην πραγματικότητα αυτά τα φυτά. Το μπόλι! Το μπόλιασμα που κόβουμε, ας πούμε, μια άγριο ελιά και βάζουμε, ας πούμε, ένα κλαδί από άλλη κανονική ελιά και από εκεί και πέρα το δέντρο δίνει ελιά, έτσι. Και γίνεται ελιά αυτή η άγριο ελιά που είχες. Αλλά εδώ μάλλον στη Βραζιλία είναι διαφορετικό το φαινόμενο αυτό. Βάζει ένα φυτό πάνω σε ένα άλλο φυτό και αυτό δένει, βγάζει ρίζες και παίρνει οι γράμμες από το άλλο φυτό. Και λες, wow, πώς ταιριάζουν έτσι ωραία τα φυτά μεταξύ τους. Αλλά αυτό που είδα τώρα και συμβαίνει πάνω σε αυτά τα δέντρα, συμβαίνει από μόνο του φυσικά. Δεν ήρθε κάποιος κυπουρός εδώ να το κάνει. Πολύ ενδιαφέρον. Σούπερ. Λοιπόν, για να ολοκληρώσουμε το βίντεο με τα αγαπημένα μου μέρη της Βραζιλίας. Έχει πάρα πολύ ωραίες παραλίες. Η μία που μου άρεσε είναι στο Πόρτο της Γκαλίνιας που λέγεται Μαρακαΐπι. Και μία άλλη που λέγεται Μούρου Άλτου. Αυτές είναι στο Πόρτο της Γκαλίνιας που είναι στην πολιτεία Πεγναμπούκου που έχει πρωτεύουσα τη Ρεσίφη ως πόλη. Και η Ρεσίφη είναι πολύ όμορφη σαν πόλη και μου αρέσει που τα κτίρια βρίσκονται κοντά στην παραλία. Ξέρω ότι σε κάποιους δεν αρέσει αυτό. Εμένα μου αρέσει. Εμάς μας αρέσει να υπάρχουν κοντομίνιουμ κοντά στην παραλία και γενικά βγαίνει πολλοί κόσμος από τα σπίτια του και πάει στην παραλία και είναι το βράδυ έξω, παίζουν μπάλα, κάνουν αθλήματα κλπ. Μας αρέσει αυτή η ζωντάνια που υπάρχει στις παραλίες πολύ συχνά. Είναι συνδυασμός πόλης με φύσης κατά μία έννοια. Ναι. Δηλαδή έχεις την πολυκατοικία σου, το γυμναστήριο, το Super Lux, το φαγητό σου, το εστιατόριο, είναι όλα δίπλα και η παραλία εννοείται σε περιμένει στα πόδια σου. Ναι, και είναι πολύ ωραίο δημοκρατικό μέρος όπως το λένε εδώ η παραλία, γιατί είναι για όλους. Δημοκρατικό εδώ είναι μια λέξη που σημαίνει ότι είναι για όλες τις τσέπες. Συνήθως σημαίνει ότι έχουμε ανθρώπους από όλα τα κοινωνικά στρώματα που πηγαίνουν εκεί και απολαμβάνουν αυτό το μέρος. Και όντως οι παραλίες είναι κάτι δωρεάν, δεν κοστίζει τίποτα. Μπορεί οποιοδήποτε να βγει μια βόλτα, να παίξει. Βγαίνουν τα παιδιά έξω, παίζουν, χαίρονται και με το κλίμα, ιδίως στο Νορντέσι, που έχει πολύ ζέστη καθ' όλη τη διάρκεια της χρονιάς. Ενώ εδώ μπορεί να κάνει και 1-2 μήνες ψιλοκρύο, 15 με 20 βαθμούς. Και βγάζουν τα μπουφάν, παιδιά, εδώ στο Ρίο. Είναι αστείο. Βγάζουν μπουφάν, κασκόλ. Εγώ δίδασκα στο σχολείο και προς τον Ιούνιο έκανε λίγο κρύο.
Και ερχόντουσαν με κασκόλ γάντια και από φάνε. Και εδώ βλέπω κείμενα, παιδιά, δεν το πιστεύω. Έχει 18 βαθμούς. Θέλω να το ζήσουνε, μωρέ, και εσύ τώρα. Τι θέλεις, δεν έχουν χειμώνα οι άνθρωποι. Και λέγανε πω χειμώνιασε. Ζηλεύουνε. Εγώ έπαθα την Ευρώπη. Εγώ ήμουν με ένα πουκάμισο, δεν είχα τη δουλειά μόνο αυτό, δεν έβαζα μπουφάνα από πάνω. Και ερχόντουσαν όλοι με τα γάντια, με τα κασκόλ και λέω, παιδιά, θα τρελαθούμε να τα δείξουμε σε κανέναν από την Ευρώπη αυτά να πάθουν. Μα εγώ έσκαγα στα γέλια. Έβγαινα από το σπίτι και τους έβλεπα με ένα κρυουλάκι, τίποτα. Ούτε φθινοπορεινό δεν το έλεγες. Να έχουν βάλει κάτι κάλτσες, κάτι παλτό και λέω, Κωνσταντίνε. Εμάς βέβαια μας έκανε εντύπωση εδώ γενικά στη Λατινική Αμερική που όταν έχουν χειμώνα, όταν έχουν Χριστούγεννα, που είναι καλοκαίρι. Δηλαδή αυτό που εμείς έχουμε συνηθίσει να είναι χιόνι, τάρανδι, έτσι, και λοιπά, αυτά που βλέπουμε στις ειδήσεις, στις ταινίες κλπ. Εδώ στη Λατινική Αμερική είναι φοίνικες, κοκοφοίνικες, τροπική βλάστηση. Σε όλη τη Λατινική Αμερική, όχι μόνο στην Βραζιλία. Σε ένα πολύ μεγάλο μέρος της. Τώρα δεν ξέρω πώς σε όσες έχουμε πάει. Δηλαδή... Σε κάποιες χώρες που δεν έχουμε πάει, Χιλή. Στο νότο, ας πούμε, που δεν έχουμε πάει ακόμα, Χιλή για παράδειγμα, και δεν έχουμε πάει Παραγουάι, Ουρουγουάι. Όχι, και εκεί ζέστη θα έχει. Γιατί Παραγουάι, Ουρουγουάι, λογικά και εκεί ζέστη θα έχει. Άρα έτσι πρέπει να είναι. Το μεγαλύτερο μέρος της Λατινικής Αμερικής είναι, παιδιά, το χειμώνα. Όταν έχουμε Χριστούγεννα είναι για καλοκαίρι, για να πας παραλία. Εμείς το έχουμε συνηθίσει, μωρέ, πια αυτό. Ναι. Τώρα θα πάμε καμιά φορά στην Ελλάδα ή στην Ευρώπη, οπουδήποτε που έχει κρύο και θα είμαστε, έχει κρύο το καλοκαίρι, τι περίεργο. Στην αρχή μας φαίνονταν περίεργο αυτό, τώρα το άλλο. Όπου κάτσεις εκεί συνηθίζεις και μετά σου φαίνεται περίεργο του αλλού. Ωραία, αυτά λοιπόν. Τα κλείνουμε εδώ, πολυλογήσαμε λίγο, παιδιά. Ελπίζουμε να. Μπουρου είμαστε όλη μέρα. Μπουρου. Ναι, ελπίζουμε να έχουμε δώσει και κάποιες χρήσιμες πληροφορίες σχετικά με τη Βραζιλία. Θα συνεχίσουμε να την εξερευνούμε και να σας λέμε ό,τι βλέπουμε εδώ και ό,τι βιώνουμε. Μας αρέσει. Με λίγα λόγια. Η περίληψη. Μας αρέσει η Βραζιλία. Τα λέμε. Bye. Γεια σας, παιδιά.